Ξεκινήσαμε με πιάνο. Δεν μπορώ εγώ προσωπικά να μην τιμήσω το πιανίστα, γιατί λέει το τραγούδι κιθαρίστας ή ντράμερ, εγώ θα πω πιανίστας, ντράμερ ή ντραμίστας. Ο κύριος Γιώργος Κέτσογλου, θέλω να με ευχαριστήσω. Εγώ θα ήθελα να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που μου δόθηκε ευκαιρία να συμμετάσχω σε αυτή την όμορφη εκδήλωση και να πω ότι δεν είμαι πιανίστας, ουσιαστικά είμαι βιολονίστας, αλλά προσπαθώ να ομορφύνω τη στιγμή που έχουμε αυτή. Ευχαριστώ πάρα πολύ στον κύριο Αρζόγλου και τους παράγοντες. Λοιπόν, ποιον έχουμε επόμενο? Έχουμε και τον άλλον έναν άνθρωπο που θέλω να τιμήσουμε πριν να προχωρήσουμε. Είναι ο κύριος Μαρούλης. Ο κύριος Μαρούλης βοήθησε πάρα πολύ και τον ευχαριστώ όλος ιδιαιτέρως την υπεύθυνη της καλλιτεχνικής έκθεσης που θα δείτε μετά μαζί με καφέ της κυρίας Ανθής Αντάσουρα Κοκκίνου. Ο κύριος Μαρούλης είναι εδώ? Έχει έρθει? Θα το πάρετε εσείς? Ωραία. Ο κύριος Μαρούλης είναι πρόεδρος καλλιτεχνών, Ένωση Καλλιτεχνών, θα τα πείτε εσείς, Ηλιούπολης. Ευχαριστούμε και εγώ από τη σειρά μου που ήρθαμε και βοηθήσαμε στο καλλιτεχνικό κομμάτι, γιατί ήμουνα και εγώ μαζί με τον κύριο Μαρούλη χθες εδώ πέρα που κάναμε, που αναρτήσαμε τα έργα μας εκεί επάνω, όλων των ζωγράφων όσοι υπήρξαν, και ευχαριστούμε πολύ και τη διεύθυνση εδώ τον κύριο Χάρη, να είσαστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Πριν να φτάσω στο σημείο να τιμήσω κι εγώ τους ζωγράφους και το κόσμημα για την παρουσία τους στην παράλληλη έκθεση που γίνεται, έχω μία ύψιστη υποχρέωση να τιμήσω πέραν όλων των συνεργατών μου τρεις ξεχωριστές κυρίες. Η κάθε μία κυρία έχει παίξει ένα πολύ σημαντικό ρόλο στο Daily TV Radio, στο περιοδικό Φαρέτρα. Θα σας μιλήσω μία-μία για μία εκάστη εξ αυτών, και θέλω να καλέσω την παλαιότερη από όλους. Τώρα κάθονται δίπλα-δίπλα, αλλά η Ξένια ήτανε πρώτη ή η Ξένια? Η Ξένια Ιωαννίδου λοιπόν θέλω να προσέλθει, γιατί θέλω να σας πω και κάτι πολύ σημαντικό. Η Ξένια Ιωαννίδου, πέραν του ότι γράφει στο περιοδικό Φαρέτρα τα εναλλακτικά, όταν το περιοδικό Φαρέτρα ήταν σε μορφή flash, είχε την δημιουργική και καλλιτεχνική επιμέλεια. Παίρναμε συγχαρητήρια από άλλους οργανισμούς για αυτή τη μορφή περιοδικού, που δεν έχει αλλάξει ως περιεχόμενο, άλλαξε πλέον ως δομή, γιατί ξέρετε, κάθε χρόνο και χειρότερα αυξάνουν τα κόστη. Και όταν δεν υπάρχουν εισρωές γιατί δεν το θέλεις, δεν περισσεύουν και πολλά, και το κουλούρι είναι ακριβώς στην καθημερινότητα. Θέλω λοιπόν να τιμήσω σήμερα αυτή τη συνεργάτηδά μου με τρεις ιδιότητες. Πρώτον, παίρνει μέρος στην έκθεση και θα δείτε τα έργα της μέσα. Θα την τιμήσω για το περιοδικό Φαρέτρα, για τη στήλη που γράφει, και θα μου επιτρέψετε να της δώσω μία πλακέτα. Θα καλέσω την κυρία Χαρβαλάκου να έρθει γυναίκα σε γυναίκα για να μην μας παρεξηγήσουν. Okay, ωραία.
Ευχαριστώ. Της διπλών. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, και πάλι συγχαρητήρια. Εγώ απλώς θα της δώσω... Να πάω έτσι. Ξέρετε, δεν έχω συνηθίσει έτσι. Κυρία Χαρβαλάκου, έλα για τις εκδίκos και μετά ο για λίγο θα κάνει ο δήμαρχος. Λοιπόν, αυτή η πλακέτα είναι τιμής κυρία Ιωαννίδου για το δημιουργικό της πνεύμα και τη στεναρά παρουσία της στη δημιουργία ενός περιοδικού, αλλά και της στήλης που γράφει. Πήραμε επένδυση. Θα σας ευχαριστήσω. Καλησπέρα. Χάρη μου, Ελένη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι ιδιαίτερη τιμή να βρίσκομαι σήμερα εδώ. Το Χάρη τον γνώρισα στις εκλογές του 12. Κάναμε διάφορους αγώνες από τότε. Είχαμε όμως και άλλες συνεργασίες. Από το 12 λοιπόν άρχισα να συνεργάζομαι μαζί του στο σταθμό και κάποια στιγμή, όταν ήρθε η στιγμή να γίνει το περιοδικό Φαρέτρα, μου ζήτησε να έχω την καλλιτεχνική επιμέλεια. Και θυμάμαι τότε, επειδή το επάγγελμά μου ήταν γραφίστρια και οι γραφίστες έχουν πολύ ιδιαίτερες εμπειρίες όσο αφορά το εικαστικό, του είπα, θα το κάνω, αλλά θα μ' αφήσεις να έχω την εικαστική επιμέλεια και δεν θέλω παρεμβάσεις. Έχω ακούσει. Λοιπόν, όχι, μου λέει, ποτέ. Μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό, γιατί δημιούργησε κάτι με μεράκι. Και ήταν κάτι που το απόλαυσα ιδιαίτερα και χαίρομαι πάρα πολύ που άρεσε και στο Χάρη και σε όλους τους υπόλοιπους. Ήταν ιδιαίτερη χαρά μου να γράφω για τα εναλλακτικά, τα οποία αγαπώ πάρα πολύ, όχι μόνο ως τρόπο ζωής, και τα εναλλακτικά είναι εναλλακτικός τρόπος σκέψης. Φιλοξένησα ιδέες πολλές που μου άρεσαν, που άγγιζαν την καρδιά μου, ελπίζω να άρεσαν και συνεχίζουμε με όλα αυτά που κάνουμε. Χάρη μου, σου εύχομαι 1000 χρόνια να είσαι πάντα όσο έντιμος όσο είσαι. Τι σύνταξη βρε 1000 χρόνια. Να είσαι πάντα όσο αγαπητός όσο είσαι, όσο καυστικός όσο είσαι, όσο ντόμπρος όσο είσαι, γιατί αυτό είναι το καλύτερο θεωρώ για έναν άντρα, και να είσαι πάντα ο Χάρης της καρδιάς μας. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Θέλω, παρότι έπρεπε να την αφήσω στο τέλος, αλλά επειδή, να το πάρω και αυτό, άμα δεν το κρατάω στο χέρι, δεν μιλάω στο μικρόφωνο, αν το ξέρετε. Παρότι έπρεπε να αφήσω αυτή την τιμή στο τέλος, την κάνω τώρα. Είναι προς την Ανθία Ντάσουρα Κοκκίνου, η οποία είχε όλη την εικαστική επιμέλεια της έκθεσης που θα είναι χαρά μας να την επισκεφτείτε, γιατί είναι και συνεργάτης παράλληλα, γράφει στο περιοδικό Φαρέτρα Πνοή Τέχνης, οπότε θα μου επιτρέψετε να προηγηθεί για να αφήσω τελευταία τη συνεργάτητα την άλλη, που είναι κάτι διαφορετικό, όχι από τις δύο κυρίες, κάτι διαφορετικό για μένα, γιατί έχουμε ζήσει και άλλα πράγματα μαζί πέραν του περιοδικού. Λοιπόν, καλώ την Ανθία Ντάσουρα Κοκκίνου. Θα ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον Χάρη τον Αρζόγλου που μου έδωσε την ευκαιρία μέσα από τη στήλη του περιοδικού Πνοή Τέχνης να επικοινωνήσουμε την τέχνη και τους πίνακες ζωγραφικής στον κόσμο σε μια τέτοια δύσκολη εποχή, να γνωριστούμε μέσω του περιοδικού με την τέχνη, και μας έδωσε τη δυνατότητα σε μεγάλους καλλιτέχνες αλλά και σε καινούργια ονόματα, καινούργια παιδιά να δείξουν τα έργα τους με αυτή την έκθεση που περιβάλλουμε την εκδήλωση αυτή που κάνει σήμερα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την τιμή που με έκανε, να είναι πάντα καλά και να δημιουργεί όμορφα πράγματα μέσα του περιοδικού.
Κοίτα τι έχω να πάρω, κάτσε να το βάλω. Από τους καλλιτέχνες προσφέρουν ένα δώρο δικαστικό στον κύριο Αριζόγλου. Θέλω την ευκαιρία. Ευχαριστώ πολύ και να ευχαριστήσω και τον κύριο Κουτσοπίνα και για το πνεύμα αλλά και για την απόδοση. Και ευτυχώς δεν εκπέμπει η κεραία από εκεί, αλλά δείχνει ότι υπάρχει κεραία εκπομπής. Ευχαριστώ πολύ. Από τους συνεργάτες που τις αγαπώ και τις τρεις, αλλά μία την αγαπώ ακόμα περισσότερο, μην το παρεξηγήσετε έτσι γιατί είναι η κυρία που σας προσφώνησε όταν ξεκίνησε αυτή η εκδήλωση. Είναι η Άννα Οικοντολέων. Η Άννα Οικοντολέων είναι πολλά χρόνια μαζί μου, με εκπομπές, με να γράφει, να κάνει την οργάνωση και την προβολή των δημοσίων σχέσεων και να ασχολείται με fashion and passion ή passion and fashion. Μια ζωή τα μπέρδευα και μια ζωή μου τάχωνε. Επειδή εγώ μόνο passion έχω. Fashion, no fashion icon. Δεν έχω. Οπότε είμαι τόσο χαρούμενος και ευτυχισμένος που η Άννα συνεχίζει να είναι μαζί μας. Ο ελάχιστος φόρος όχι τιμής, αλλά αξιοπρεπούς συμπεριφοράς απέναντί της είναι να της προσφέρω αυτή την πλακέτα και μάλιστα να τις διαβιβάσω και στις δύο προηγούμενες κυρίες τις ευχές του Ευθύμη του Μπουσδούνη, ο οποίος σήμερα που είναι ο ιδιοκτήτης δεν είναι εδώ. Είναι τιμή να σου απονείμουν πλακέτες και να σου λένε ωραία λόγια, αλλά είναι πιο μεγάλη τιμή να νιώθεις κάποιους ανθρώπους ότι δεν είναι συνεργάτες σου, αλλά είναι η οικογένειά σου. Είναι οι άνθρωποι που θα μοιραστείς τη χαρά σου και τη λύπη σου, οι άνθρωποι που ανοίγουν πάντα την καρδιά τους, γιατί το σπίτι τους μπορεί να τα ανοίξουν κι άλλοι. Η καρδιά είναι το πιο σημαντικό. Και με το Χάρη και την Ελένη είμαστε οικογένεια. Σας ευχαριστώ πολύ.